Όλα τέλειωσαν, Άφνη. Και η απόφαση του δικαστηρίου. Ντέζι πήρε την επιμέλεια. Όχι, ρε γαμώτο. Φταίω. Δεν το χειρίστηκα καλά. Και μου τα έλεγε ο Λουκάς, αλλά δεν τον άκουγα. Περιεκτίμησα τις δυνατότητές μου, κατάλαβες. Έλα, μην το βάζεις κάτω τώρα. Έτσι όπως τα έκανα. Σκατά. Πάει, πέταξε το πουλάκι. Για το Λουκά, λες. Τώρα θα προσπαθεί να την πείσει να τον παντρευτεί. Νερευόμουν να ανέβω τα σκαλιά της εκκλησίας δίπλα του. Και τελικά θα τα ανέβει με την κουρούνα. Συγχαρητήρια και στους δυο σας, κεντήσατε πάλι. Σκατά τα κάναμε. Έκανα τόσα όνειρα, τόσα όνειρα, τόσα χρόνια. Και ξαφνικά ήρθε το καρατσόκαρο από το πουθενά και μου τα έκανε σκόνη. Μπορείς να μην το βάζεις κάτω γιατί τσατίζομαι. Και τι να κάνω. Να το παλέψω για το Λουκά, ναι, να το παλέψω. Με ένα παιδί στη μέση, παλεύετε. Τι αμαρτίες έχω κάνει, δηλαδή. Τι λάθη έχω κάνει και τα πληρώνω. Το μεγαλύτερο σου λάθος είναι ότι τον θεώρησες δεδομένο. Δεν τον έπιασες ποτέ να του μιλήσεις. Νόμιζες ότι δεν θα μπει κανείς ανάμεσά σας. Ποτέ. Ναι, έτσι νόμιζα. Άφησες τόσο χρόνο να πάει χαμένος και δεν του μίλησες ποτέ. Ήμουν σίγουρη, ρε Δάφνη, ότι θα γερνούσαν μαζί. Αχ, μωρέ, μωρά αυτή η σιγουριά σου. Λάθη. Το ένα πίσω απ' το άλλο. Κινήσεις πανικού. Κατάλαβες. Τώρα όλα τέλειωσαν. Ναι, λέει, η ζωή συνεχίζεται. Μην της κλείνεις την πόρτα. Μπορεί να μπει κάποιος άλλος στην καρδιά σου. Δεν τελειώνει η ζωή με το Λουκά. Τελειώνει, Δάφνη. Τελειώνει. Ποια θα είναι η ζωή από εδώ και πέρα για μένα, ρε Ταρίφα. Τι ζωή θα έχω εγώ πια. Γι' αυτό σου λέω, ξανασκέψου το πριν να είναι αργά. Δεν γίνεται τίποτα πια. Να λες πάλι καλά που έχω και σένα. Να έρχομαι να σου λέω τον πόνο μου. Να σου φωνάζω όταν αρρωσταίνει το παιδί. Αγόρι μου, εσύ δεν πας για γάμο. Εσύ πας κατευθείαν να χωθείς στο κελί 33 εφόρου ζωής. Εσύ, τη Δάφνη και τα μάτια σου. Μόνο εσύ ζείτε αυτό που ονειρευτήκατε. Τις ευχές σας τις πραγματοποιήσατε. Άκουσέ με, ρε Λουκά. Άκουσέ με, σε παρακαλώ. Μην πας να το κάνεις αυτό το λάθος. Το έχω κάνει εγώ τότε με την Εύα. Τουλάχιστον εγώ νόμιζα τότε ότι την αγαπούσα. Εσύ που πας χωρίς αγάπη. Που πας χωρίς αγάπη, στη νύχτα, στη βροχή. Θα με γεμίζει η αγάπη μου για το παιδί. Κοροϊδεύεις τον εαυτό σου, ρε. Γάμος με το στανιό δεν φτουράει, αγόρι μου. Δεν το καταλαβαίνεις. Νομίζεις ότι το παιδί θα είναι ευτυχισμένο όταν θα σας βλέπει σαν τα μαραμένα μπρόκολα. Θα τα καταφέρουμε. Την τύφλα σας θα καταφέρετε. Να σου πω. Η ζωή σου, Λουκά, το μέλλον σου κάθεται στο ακριβώς απέναντι γραφείο σου. Μην με χτυπάς εκεί που με πονάει. Αλλά πού θα σε χτυπήσω. Την έχεις τσακίσει την ώρα. Λοιπόν. Η Νόρα είναι η γυναίκα της ζωής σου. Και εσύ αυτό που κάνεις είναι να την προξενεύεις με το μπέλο, αντί να πας να της πεις πως νιώθεις. Και θες να πας να παντρευτείς και την άλλη. Και νομίζω ότι έτσι το παιδί θα είναι ευτυχισμένο μέσα σε αυτή τη μιζέρια. Βλήμα. Τι να κάνω δηλαδή. Να το αφήσω στα χέρια της ιστορικής του μανούλας. Μόλις μάθει ότι έχει κερδίσει την επιμέλεια, θα πάρει το παιδί και τα λεφτά και μην την είδατε. Άγια σου. Και εσύ αυτή τη γυναίκα θες να πας να την παντρευτείς. Μη χάσεις το γελεπούρι. Σε ευχαριστώ για το κουράγιο που μου δίνεις. Έρχομαι εδώ να σου πω τον πόνο μου και εσύ μ' αρπάζεις από τα μούτρα. Ναι, και τι θέλεις να κάνω. Να σε βλέπω να πηγαίνεις ντουγρού στον κρεμό και εγώ να σου χαϊδεύω τα αυτιά. Άκου, Λουκά, είμαι φίλος σου. Και σαν φίλος σου θα σου πω αυτά που πιστεύω. Το κατάλαβες? Τι θα κάνουμε με αυτούς τους δύο, ρε Δάφνη? Το Λουκά δεν τον έχω δει πιο δυστυχισμένο. Και πού να δεις την ώρα. Χάλια είναι. Απ' τη μία βλακεία στην άλλη είναι αυτά τα παιδιά. Εγώ πάντως τις μίλησα την ώρα. Τις τα είπα ανοιχτά. Τα παραδέχτηκε όλα. Ο Λουκάς εμένα δεν με αφήνει να μιλήσω. Επικαλείται το ιατρικό απόρριτο, καταλαβες. Γιατί? Στο ομολόγησε ότι την αγαπάει. Και η Νόρα το ομολογεί. Καλέ, καψούρα μέχρι τα μπούνια είναι. Αλλά σε αυτόν κουβέντα. Α, ως εδώ και μη παρέκει. Δεν αντέχω άλλο. Λοιπόν, τέρμα τα παιδιαρίσματα. Θα τους πιάσουμε και θα τους βάλουμε κάτω να τους μιλήσουμε. Θα τους φέρουμε πρώτα τελεσμένο. Φοβάμαι μην τα κάνουμε χειρότερα, ρε Νικόλα. Πόσο χειρότερα, ρε εσύ, Δάφνη. Ο άλλος λιώνει για την πάρτη της και θέλει να πάει να παντρευτεί την άλλη. Ναι, και της κάνει και προξενιά με τον μπέλο και της κάνει τα νεύρα κρόσια. Καλά, με το παιδί η επιστήμη σηκώνει τα χέρια ψηλά.
Και τι μπορούμε να κάνουμε, βρε αγάπη μου. Θα σου πω εγώ τι θα κάνουμε. Θα τους μαζέψουμε όλους και θα τους μιλήσουμε όλοι μαζί. Θα παρέμβουμε όλοι μαζί, σαν παρέα, ρε παιδί μου. Θα τους το πούμε χήμα και όποιον πάρει χάρος. Και λες να καταφέρουμε τίποτα. Μωρέ, και παπά θα φέρω εγώ να τους παντρέψουμε το ζόρι. Δεν με ξέρεις εμένα καλά. Ναι, άμα πάρω εγώ ανάποδες. Κάτι τέτοια μου λες, αγάπη μου, και με στέλνεις. Γι' αυτό ναι. Σ' αγαπάω, γιατί σ' απρόβλεπτος. Ναι. Ε, βέβαια. Θέλω να μου δείξω ότι με θες. Μητράκι, έρχεται η τυχερή σου μέρα. Στο γραφείο εσύ, στο γραφείο κι εγώ. Ηρέμησε τώρα. Τι να ηρεμήσω, ρε Τάφανε, τι να ηρεμήσω που κλείνω τα μάτια μου και τους βλέπω να χουφτώνονται.